Καλώς ήρθατε στο κανάλι. Σήμερα θα δούμε τα 19 ψηλότερα βουνά στην Ευρώπη, από τον Κάφκασο έως τις Άλπεις. 19. Mount Etna, 3357 μ. Σικελία, Ιταλία, ένα ενεργό ηφαίστειο, σημαντικό γεωλογικά και δημοφιλής προορισμός για ορειβάτες. 18. Μορμολόντο, 3343 μ. Ιταλία, υψηλότερη κορυφή των Δολομητών, με παγετώνες και θεαματικά τοπία. 17. Ανέτοου, 3404 μ. Πυρηναία, Ισπανία, το υψηλότερο βουνό στην Ιβηρική Χερσόνησο. 16. Πίσκες, 3418 μ. Ελβετία, μία από τις πιο πανύψηλες κορυφές των Άλπαιων στην Ελβετία. 15. Πρισέιναλα, 3558 μ. Ιταλία, κορυφή στην κεντρική αλπική ζώνη, λιγότερο πολυσύχναστη αλλά εντυπωσιακή. 14. Τόουντι, 3614 μ. Ελβετία, στο κέντρο των Άλπαιων, γνωστό για απότομες πλαγιές και παγετώνες. 13. Γάιλτспίτσα, 3768 μ. Αυστρία, το ψηλότερο βουνό της Αυστρίας. 12. Γκρόσγκλόκναρ, 3798 μ. Αυστρία, εθνικό σύμβολο ορειβατικού τουρισμού στην Αυστρία. 11. Μόντι Βίσοου, 3841 μ. Ιταλία, εμβληματική κορυφή στο νοτιοδυτικό τμήμα των Άλπαιων. Η κορυφαία δεκάδα, τα πραγματικά γίγαντες της Ευρώπης. Η κορυφαία δεκάδα, τα πραγματικά γίγαντες της Ευρώπης. 10. Λίσκομ, 4533 μ. Άλπης. 9. Ντόμ, 4545 μ. Ελβετία, η υψηλότερη κορυφή που βρίσκεται εξ ολοκλήρου στην Ελβετία. 8. Σίγνοκαπ, 4559 μ. Άλπης, κορυφή γνωστή και ως Πούντα Ναϊφέτη στο Μόντι Ρόουζα Γκρουπ. 7. Μόντι Ρόουζα, 4634 μ. Ελβετία, Ιταλία, περιλαμβάνει την κορυφή Ντιούφορσπίτσα. 6. Mount Mont Blanc, 4806 μ. Γαλλία, Ιταλία, ψηλότερη κορυφή των Άλπαιων και σημαντικό σύμβολο του αλπινισμού. 5. Τζάγκα DZHNGITAU, 5049 μ. Κάφκασος, Γεωργία, παλαιότερη και όμορφη τεχνικά κορυφή για έμπειρους ορειβάτες. 4. Κέος STNTAU, 5152 μ. Κάφκασος, Ρωσία, μία από τις υψηλότερες κορυφές του Καυκάσου. 3. Σκάρα, 5193 μ. Κάφκασος, Γεωργία, Ρωσία, πολύ δημοφιλές στους ορειβάτες λόγω της τεχνικής δυσκολίας της ανάβασης. 2. DYKHTAU, 5205 μ. Κάφκασος, Ρωσία, δεύτερη υψηλότερη κορυφή στις βόρειες πλαγιές του Καυκάσου. 1. Mount Elbrus, 5642 μ. Ρωσία, το ψηλότερο βουνό της Ευρώπης και στο μύθο της ορειβασίας ως τοπικό Seven Summits. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, subscribe.